μου, Silverstream. Είσαι και επισήμως η πρώτη όχι Πίγασος Wonderbolt. Αλήθεια, είναι μεγάλη τιμή για μένα. Τι να κάνω για να σε ευχαριστήσω, καθηγήτρια Ντάς? Εύκολο. Θα ανοίξεις την παράστασή μας τώρα αμέσως. Γι' αυτό πήγαινε και κάνε με περήφανη. Περίμενε. Δεν έχω φορέσει τη στολή μου. Silverstream, δεν ξέρω πώς. Έχασα μαθήματα και σήμερα είναι οι εξετάσεις. Αν δεν τα περάσω, δεν θα αποφοιτήσω. Πω, πολύ περίεργο. Και αυτό ακόμα πιο περίεργο. Δεν είναι δικό μου. Σταματήστε το! Σταματήστε το! Ωραία. Ήρθατε όλοι σας στην πρόσκλησή μου. Στάσου, μου λες πως δεν το είδα στο όνειρό μου? Φίλοι ονειρεύονται όλοι μαζί. Μάλλον ήταν εφιάλτης. Σωστά, έχεις δίκιο. Πώς να διαλέξω μόνο ένα? Φαίνονται όλα τόσο νόστιμα. Αυτή είναι η δική σου εκδοχή για τον εφιάλτη. Μα γιατί μας έφερες εδώ, διευθύντρια του Twilight? Δεν είμαι η Twilight. Εγώ είμαι ο Αγγελιοφόρος. Πρέπει να βιαστείτε όλοι. Το δέντρο της αρμονίας σας χρειάζεται. Μικρό μου πόνι, μικρό μου πόνι. Δεν γνώριζα φιλία, τι θα πει. Μικρό μου πόνι, μα μου δείξατε πως είναι μαγική. Σε περιπέτειες. Πολύ χαρά, μια όμορφη καρδιά που αγαπά δυνατά. Με καλοσύνη. Είναι εύκολο πολύ, η μαγεία τα ενώνει όλα μαζί. Η καλύτερη μου φίλη είστε εσύ. Είμαι κούκλος. Σπάικ, έχω τρομακτικά νέα. Τι συμβαίνει? Δέχεται ξανά επίθεση το Crystal Levine? Τι? Όχι. Έχουμε μόνο 20 υπογραμμιστές και είναι όλοι πορτοκαλί. Πώς θα υπογραμμίζουν τα πλάσματα τις σημειώσεις? Είμαι σίγουρος ότι μόνο εσένα απασχολεί αυτό. Κι όμως, 20 δεν φτάνουν για όλη τη χρονιά. Έχουμε το χρόνο να παραγγείλουμε κι άλλους. Οι μαθητές φιλίας δεν θα επιστρέψουν πριν να... από σήμερα? Λοιπόν, τι ωραία έκπληξη. Γιατί ήρθατε στο σχολείο από τώρα? Μήπως έστειλα λάθος ημερομηνία για το άνοιγμα? Δεν ήρθαμε για μάθημα. Ναι, ήρθαμε γιατί το δέντρο της αρμονίας μας κάλεσε εδώ. Μην νιώθεις άσχημα που δεν το έμαθες ακόμα. Έχουμε μια ιδιαίτερη σχέση από την περσινή χρονιά. Μα δεν γίνεται να σας κάλεσε το δέντρο. Δεν υπάρχει. Ο Σόμπρα το κατέστρεψε. Πρέπει να είσαι πιο προσεκτική με τις σκληρές αλήθειες. Και τι έγιναν τα στοιχεία της αρμονίας? Χάθηκαν πια κι αυτά. Μα αυτό τι σημαίνει? Πως το δάσος Έβερφι θα σκεπάσει όλη την Εκουέστρια? Έχουμε πάρει τα μέτρα μας γι' αυτό. Και ο Σόμπρα δεν θα ξαναγυρίσει. Άρα, να τα καλά νέα, σωστά? Μπορούμε να δούμε το δέντρο κι εμείς? Ή ό,τι απέμεινε από αυτό? Αν μου υποσχεθείτε πως θα είστε κοντά μου. Το κάστρο των δίδυμων αδελφών δεν είναι ασφαλές μέρος όπως θα θυμάστε. Για να δεν φοβάται κακούς κατζόχερους τώρα πια. Φίλοι μαζί σώσουν σχολείο από κακούς πίγασους. Έχει ένα δίκιο νομίζω. Τι έγινε εδώ? Αν δεν είχαμε πάει στα σπίτια μας για διακοπές, ίσως να είχαμε σώσει το δέντρο. Μακάρι αυτός ο Σόμπρα να ήταν κάπου εδώ κοντά, να του δίναμε ένα μαθηματάκι. Όμως δέντρο δεν γυρίζει πίσω. Ούτε στοιχεία αρμονίας. Σταθείτε! Όλοι ακούσαμε το δέντρο στα όνειρά μας, σωστά? Πώς γίνεται να επικοινώνησε μαζί μας αν έχει όντως χαθεί? Ίσως, αν κλείσουμε τα μάτια μας και κάνουμε δυνατές σκέψεις για τη φιλία, το δέντρο να μπορέσει να γίνει καλά. Έχω ακούσει και χειρότερα. Έγινε κάτι? Όχι.
Μάλλον το δέντρο έχει καρθεί στα αλήθεια. Τότε εμείς να κάνουμε κάτι προς τιμήν του. Α, καλή ιδέα, Γκάλους. Ίσως γι' αυτό μας κάλεσε το δέντρο. Θα κράτησε λίγη μαγεία για να βεβαιωθεί πως θα έρθουμε και θα ζωντανέψουμε τη μνήμη του. Το είπε πως μας χρειάζεται. Ο Σέλους! Ώστε εδώ είσαι. Η ομάδα ανησύχησε πάρα πολύ. Γιατί έφυγες χωρίς να μας το πεις? Την τελευταία φορά που την κοπανίσατε εσύ και οι φίλοι σου, κόντεψε να γίνει πόλεμος. Α, συγγνώμη, Θόραξ. Ήταν επίγουσα κατάσταση. Καλά, άλλη φορά ρώτα πριν εξαφανιστείς. Έλα τώρα, πάμε σπίτι. Στάσου! Δεν γίνεται να φύγει. Έχουμε μια δρακίσια αποστολή. Μα εκείνη δεν είναι δράκος. Δεν πιάνουν αυτά σε μένα. Αποστολή αυτή για όλους τους φίλους, Γιώνα. Πρέπει σώσουμε δέντρο. Και χρειαζόμαστε χρόνο. Μπορούμε να μείνουμε διευθύντρια Twilight. Λοιπόν, εάν έχω την άδεια από τα βασίλειά σας, υποθέτω πως μπορείτε. Θέλετε τη δήλωση σε τριπλότυπο ή φτάνει ένα αντίγραφο? Τι, είμαι προνοητικός. Τέλεια! Επειδή εγώ μένω εδώ, είπα να καθαρίσω λίγο το χώρο όσο εσείς λείπατε. Ξέρετε, έτσι για την αρχή. Σαντμπαρ, πού πήγε το δέντρο? Το ξεφορτώθηκα. Έκανα χώρο για την τελετή. Εσύ τα έκανες έτσι. Ναι. Και εσείς αυτό δεν θα κάνατε, όχι? Μάλλον όχι. Πώς θα θυμάμαστε το δέντρο τώρα που το έχεις εξαφανίσει? Μα δεν χάθηκε. Δείτε. Φύτεψα ένα νέο δέντρο. Σαντμπαρ, το ξέρεις πως δεν είναι το ίδιο δέντρο, έτσι? Μα είναι συμβολικό, σωστά? Είναι μέσα σε καρδιά πόνι. Αυτό είναι τελείως άσχετο. Η σπηλιά υποτίθεται ότι θα έμενε ακριβώς όπως ήταν, για να έχουν οι μελλοντικοί μαθητές μια εικόνα του πραγματικού δέντρου. Ζητώ συγγνώμη, παιδιά. Το έκανα για καλό. Το δέντρο της αρμονίας είναι τεράστιο κεφάλαιο στην ιστορία της Εκουέστρια. Και για να το τιμήσουμε πρέπει να κάνουμε κάτι καλύτερο από αυτό. Ναι! Να κάνουμε πολλές χειροτεχνίες που θα αποδεικνύουν το συμβολισμό και τα βαθιά συναισθήματα του σπουδαίου δέντρου. Όχι, θα φτιάξουμε μουσείο με την ιστορία του δέντρου και των κυμπηλίων. Ή ένα τεράστιο και εντυπωσιακό μνημείο ώστε να μαθαίνει κάθε πλάσμα πόσο πανίσχυρο ήταν το δέντρο. Θα μπορούσαμε να μετατρέψουμε τη σπηλιά σε ένα μέρος που θα αντικατοπτρίζει τα αληθινά δώρα του δέντρου. Τα στοιχεία της αρμονίας. Βαρετό. Εγώ ψηφίζω την ιδέα μου. Τι το καλύτερο από ένα άλλο δέντρο? Τι θα ήθελε η διευθύντρια του Twilight? Γιώνα, είσαι ανυπόφορα αμίλητη. Ποια από τις ιδέες προτιμάς? Γιώνα προτιμάει φίλοι μη τσακώνονται. Μήπως φίλοι ακούσουν ένα στον άλλον και σκεφτούν όλοι μαζί κάτι? Μπα. Γεια σου, μικρούλη. Θέλεις νερό? Ανέβείτε προς τα πάνω και πηγαίνετε από εκεί. Καλώς
καλωσορίσατε στο ένα και μοναδικό μαγικό μουσείο, το δέντρο της αρμονίας. Έλατε, δείτε το μέρος που γεννήθηκε το δέντρο. Μεγαλωμένο από τα δάκρυα των δράκων και τη φροντίδα μέρα και νύχτα όλων των μάγων πόνι. Είναι χωρίς καμία αμφιβολία ένα από τα θαύματα της Εκουέστρια. Γκαλούς, τίποτα από αυτά δεν είναι αλήθεια. Και πρέπει να υπάρχει μια ιστορία για το δέντρο που θα αρέσει σε κάθε πλάσμα. Μα έχει ήδη μια λαμπρή ιστορία το δέντρο. Ναι, αλλά η δική μου είναι πιασάρικη. Σαν χλαμάρες. Μπορείς όμως να μην φωνάζεις. Το δεντράκι μου χρειάζεται ησυχία. Καλά, έτσι κι αλλιώς αυτό δεν ανήκει στην ιστορία του δέντρου. Και αν αυτό το θεωρείτε θαυμάσιο, περιμένετε ως τη στιγμή που θα δείτε τη μυστηριώδη σπηλιά της αρμονίας. Τι κάνει εκεί, δράκος? Φτιάχνει άγαλμα μνημείο για το δέντρο. Όταν το δουν τα πλάσματα θα υπερεντυπωσιαστούν. Μα μοιάζει σαν βράχος, όχι δέντρο. Δεν τελείωσε ακόμα. Όμως ειλικρινά, πασχίζω πάρα πολύ καιρό να θυμηθώ πως ήταν το σχήμα του δέντρου της αρμονίας. Δεν το πιστεύω πως άρχισα κιόλας να το ξεχνώ. Πρέπει να γίνει λίγο πιο πιστικό. Πρόσεξε, Γιώνα. Δεν έχεις στεγνώσει ακόμα. Τι ζωγραφίζει υπόγρυπας? Είναι το δέντρο, χαζούλα. Βλέπεις, εδώ είναι τα συναισθήματα που με έκανε να αισθανθώ αγκαλιασμένα με τις απεικονίσεις των στοιχείων της αρμονίας. Ίσως χρειάζεται λεζάντα. Συγγνώμη. Όχι. Τα στοιχεία της αρμονίας δεν είναι καφέ. Ευχαριστώ, Γιώνα. Αυτό το συντριβάνι είναι βαρύτερο από ό,τι πίστευα. Είναι για τα πλάσματα που θα έρχονται εδώ να τιμήσουν τη μνήμη του δέντρου με γαλήνη και συγκέντρωση. Πήρα μερικές συμβουλές από το Σύμβουλο Ψυχικής Υγείας της πόλης μου. Μόνο η θετική ενέργεια θα είναι κυρίαρχη εδώ. Μισό! Μη φύγετε ακόμα! Δείτε την αναπαράσταση της δοκιμασίας μας από το δέντρο στις κατακόμβες του σχολείου φιλίας! Στάσου! Δεν θα φέρεις αυτή την αηδία μέσα στο μουσείο μου! Δεν είναι για το μουσείο σου, είναι ο δικός μου φόρος τιμής για το δέντρο. Γι' αυτό άστο απ' έξω! Όχι, θα μείνει εδώ μέσα. Κοιτάξτε τι κάνατε εδώ! Ο ενεργειακός μου κήπος καταστράφηκε. Γιατί είσαι τόσο απρόσεκτος? Αυτό δεν θα συνέβαινε ποτέ αν κάνατε όλοι ό,τι έλεγα εγώ! Και να κάνουμε το δέντρο ένα απλό αξιοθέατο. Όχι, ευχαριστώ. Πάντως η διευθύντρια του Twilight θα γίνει έξαλλη όταν δει τι έχετε κάνει στη σπηλιά της αρμονίας. Ναι, ενώ το δικό σου καλλιτεχνικό ουράνιο τόξο είναι καλύτερο. Είναι χάλια κι αυτό. Είναι εντυπωσιακά τα σχέδιά μου. Εγώ χαίρομαι που το δέντρο δεν είναι εδώ να μας δει. Και για όλα αυτά φταίτε εσείς. Εγώ παρετούμε! Κάντε ησυχία! Φίλοι σκέφτονται με λάθος τρόπο. Όλοι τιμούν δέντρο αρμονίας σαν να υπήρχε το δέντρο, όχι σαν να υπάρχει. Μα δεν έχει χαθεί. Όχι. Γιώνα εννοεί πως ακόμα κι αν δέντρο δεν είναι εδώ, δέντρο είναι εδώ. Σε καρδιές μας. Δέντρο πρέπει κάνει φιλία ακόμα πιο δυνατή. Έχει δίκιο. Φύγαμε από τα σπίτια μας για να είμαστε όλοι μαζί ακριβώς εδώ. Στο κάστρο των δίδυμων αδελφών. Και μετά το δέντρο μας δοκίμασε για να δούμε πως είμαστε πιο δυνατοί σαν ομάδα. Και κυρίως μας κάλεσε όλους εδώ. Εννοείς πως το δέντρο της αρμονίας ζωντανεύει μέσα από τη φιλία μας?
Πω, δεν το πιστεύω πως μας έβαλε τα γυαλιά ένα Γιακ. Γιακ δεν θεωρούν τίποτα για πάντα. Γι' αυτό γκρεμίζουν και ξαναχτίζουν. Νομίζω πως πήραμε μια γεύση από το γκρέμισμα. Μήπως να αρχίσουμε να ξαναχτίζουμε όλοι μαζί? Υπάρχει ένα θεματάκι. Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα τι θα κάνουμε για το δέντρο. Γιώνα έχει ιδέα. Το δέντρο. Μα πού το βρήκες, Γιώνα? Δεν το πήγα και πολύ μακριά. Ήταν πολύ βαρύ. Και μας το ανακοινώνεις αυτό μόλις τώρα. Σημαντικό είναι πως Γιώνα έφερε πίσω κλαδιά για να μπορέσουν φίλοι να ξαναχτίσουν. Να ξαναχτίσουμε τι ακριβώς? Εγώ ξέρω κάτι που αντιπροσωπεύει τι είναι το δέντρο. Η πύλη που οδηγεί στη φιλία μας. Ναι! Πώς το αποκαλούν τα πόνι? Λέσχη, σπίτι. Δεντρόσπιτο! Είναι θαυμάσια ιδέα. Είμαι σίγουρος πως θα αρέσει στο δέντρο. Αχα. Βοηθήστε με αυτό εδώ. We celebrate our friendship. We celebrate the tree. The memories inside us will build for all to see. The tree brought us together. And even though it's gone, Our monument of friendship. can make the gift live on. A piece from me, a piece from you. We'll use the tree and we'll make do. If things don't fit, there's lots of glue. Friends don't quit in the end, and together we'll see this through. It's hard to say farewell, To something you hold dear. but goodbye isn't forever. As long as we are here. The tree is in our memory. Its roots have grown deep in our hearts. Deep in our hearts. Its branches raise our spirits together. We're all bound. Forever it stands. Lost, but now it's found. So lift a beam and build it strong. Work as a team, it won't take long. Hey, Silver's dream, I think that's wrong. We'll live the dream and sing our song. And make the tree something all can see. The place where we belong. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται? Είναι κάπως ανακατεμένο, θα πω. Ναι, σαν σωρός από διαφορετικά πράγματα κολλημένα μεταξύ τους. Μου θυμίζει όλους εμάς. Γιώνα το βρίσκει απλώς τέλειο. Ας το δοκιμάσουμε. Μα τι συμβαίνει τώρα? Μου μοιάζει με μαγεία. Γιατί όλοι αμέσως έξω. Πώς έγινε αυτό? Χάρη σε εσάς, το πνεύμα του δέντρου θα είχε χαθεί χωρίς τη δική σας ανιδιοτελή φροντίδα. Όποτε θέλετε παρηγοριά, να έρχεστε εδώ. Η φιλία σας και η φιλία των μελλοντικών γενεών
θα είναι πάντα προστατευμένοι μέσα σε αυτόν τον χώρο. Ένιωθα τη δύναμη της μαγείας σε όλο το δρόμο από το σχολείο. Είσαστε όλοι σας καλά? Λιγάκι μπερδεμένη, αλλά οπωσδήποτε καλά. Α, από πού ξεφύτρωσε αυτό? Και εμείς το ίδιο θα σε ρωτούσαμε μόλις τώρα. Μοιάζει κάπως με το δέντρο της αρμονίας. Αλλά πώς? Νόμιζα πως καταστράφηκε. Σωστά. Μα χρησιμοποιώντας τα κομμάτια του για να φτιάξουμε κάτι νέο έγινε αυτό. Στο δέντρο πάντα άρεσαν οι εκπλήξεις. Όταν ο Starswirl φύτεψε το σπόρο του δέντρου, δεν είχε ιδέα πώς θα εξελισσόταν. Θαρώ το δέντρο είναι ακόμα ζωντανό και προσαρμόζεται σε ό,τι έχει ανάγκη η Εκουέστρια. Το τέλειο μέρος για να ράζεις. Νομίζω πως είναι κάτι περισσότερο από αυτό. Φαίνεται πως τα στοιχεία της αρμονίας είναι ακόμα μαζί μας με το δικό τους τρόπο. Αυτό μάλιστα είναι καθησυχαστικό. Μα γιατί το δέντρο ήθελε τη δική μας βοήθεια για να γίνει κάτι άλλο? Δεν είμαι σίγουρη. Αν έπρεπε να μαντέψω, θα έλεγα πως η φιλία σας είναι πιο δυνατή από όσο νομίζετε. Ω, Γιώνα το ξέρει. Γιώνα πρέπει απλώς να το θυμίζει σε φίλους. Λοιπόν, ποιος θα μας κάνει την ξενάγηση? Γιατί δεν πάμε προς τα μέσα όλοι μαζί? Η μεταγλώτηση έγινε στην Power Media Production. Μικρό μου πόνι.